Η δράση σταθμός παραγωγής ενέργειας, δηλαδή Power Station, έχει ως γενικό στόχο να προωθήσει τις αρχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να ευαισθητοποιήσει τους συμμετέχοντες μαθητές σχετικά με δημοκρατικές αξίες και δικαιώματα. Ειδικότερος στόχος είναι η ανάπτυξη της ενσυναίσθησης και της συμπεριφοράς που απορρέει από αυτήν εντός και εκτός σχολείου. Άλλωστε, οι συμμετέχοντες αναπτύσσουν την συναισθηματική νοημοσύνη τους, καλλιεργώντας και σημαντικές κοινωνικές δεξιότητες. Η δραστηριότητα Power Station είναι μια δραστηριότητα που βοηθάει τους μαθητές να σκεφτούν τις πράξεις βίας, που είναι συχνές στην καθημερινή του ζωή, και στη συνέχεια να αναζητήσουν δημιουργικούς τρόπους αντιμετώπισης τους. Αρχικά, ζητείται από τους μαθητές να σκεφτούν και να βρουν ιδέες για το τι μπορεί να οριστεί ως βία στην καθημερινή του ζωή και να αναφερθούν σε συγκεκριμένες πράξεις, συμπεριφορές βίας. Θα μπορούσαν να είναι πράξεις που οι ίδιοι ή ένα άτομο που γνωρίζουν ότι έχουν βιώσει, πράξεις που έχουν δει ή ακούσει τις ειδήσεις κτλ. Στη συνέχεια θα συζητήσουν σε ομάδες και θα συμφωνήσουν για το ποιες πιστεύουν ότι είναι οι πιο σημαντικές πράξεις βίας και έπειτα θα προσπαθήσουν να βρουν λύσεις στα διάφορα περιστατικά βίας. Το Power Station βοηθά τους μαθητές να συνειδητοποιήσουν τον τοξικό αντίκτυπο της βίας και των δύο συναισθημάτων στην καθημερινή ζωή και να κατανοήσουν τη σημασία της έβρεσης δημιουργικών και αποτελεσματικών λύσεων για την αντιμετώπιση της βίας. Βοηθά επίσης τους μαθητές να κάνουν συνδέσεις μεταξύ της βίας και των σχετικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Συμβουλευόμαστε για πιο ποιοτικό κατανόηση από τους καθηγητές τους. Σωστή διαχείριση χρόνου από τους μαθητές και βοήθεια από καθηγητές τους χρονικό σύστημα να γίνει πιο φιλικό στους μαθητές. Όλα αυτά γίνουν και δεν μπορούν να πείτε. Με αυτό που κάνατε και βρήκατε λύσεις λοιπόν, σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να κλείσει ο σταθμός παραγωγής ενέργειας και αντιμετωπίστηκε και μετατράπηκε σε άλλο κάψιμο. Επειδή θα κάνουμε αξιολόγηση της δραστηριότητας που είχαμε, θέλω το πρώτο πράγμα που θέλω να ρωτήσω, δεν χρειάζεται να απαντήσετε όλοι σε όλα, θα ρωτάω έτσι προσωπικά, πώς αισθανθήκατε, είναι η πρώτη μου ερώτηση, κατά τη διάρκεια αυτής της δραστηριότητας. Αν το απολαύσατε ή όχι και γιατί. Εννοείται όπως όλα τα υπόλοιπα. Να μας πει και ένα κορίτσι, Μαριλένα. Λοιπόν, εμένα μου άρεσε σαν δραστηριότητα γιατί παρόλο που ξέρουμε ο καθένας ξεχωριστά κάποιες μορφές βίας και πώς μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε, τώρα είναι λίγο διαδραστικό το κομμάτι αυτό. Οπότε μας βοήθησε κιόλας να καταλάβουμε, να δούμε γενικά τι πιστεύουν και οι άλλοι. Άρα λοιπόν είχαμε εξάσκηση πάνω στο θέμα της βίας και ευαισθητοποίηση περαιτέρω. Από αυτές τις μορφές βίας που είδαμε, ποια ανθρώπινα δικαιώματα, και έτσι θα το κλείσουμε, παραβιάζονται. Όχι μόνο ανθρώπινα, γιατί μιλήσαμε και για τα ζώα εκεί, έτσι.
ποια ανθρώπινα δικαιώματα παραβιάζονται, για παράδειγμα από το cyberbullying. Θέλετε να μου πείτε. Έλα, με Μελίνα. Τα προσωπικά δεδομένα και η ιδιωτική ζωή. Πολύ ωραία. Έτσι, αυτό δεν είναι πολύ ωραία, πολύ ωραία απάντηση. Είναι πολύ άσχημο το ότι παραβιάζονται το δικαίωμα της ατομικότητας, έτσι, της ιδιωτικότητας και της προσωπικής ζωής. Ωραία. Από την ψυχολογική βία, εδώ που είδαμε την ψυχολογική μάλλον καταπίεση από το σχολικό περιβάλλον, ποιο δικαίωμα παραβιάζεται για τους μαθητές? Τι πιστεύετε? Άννα μου. Το δικαίωμα να ζήσουν, δηλαδή να έχουν αυτή την αφέλειά τους, να έχουν τον χρόνο, τον ελεύθερο χρόνο. Ωραία. Δηλαδή. Ωραία. Χρόνο για ψυχαγωγία. Έτσι, κάτι που αισθάνονται πάρα πολύ πίεση και ίσως όταν όσο πιο συνεπής είναι ένας μαθητής και επιμελής και με στόχους να πετύχει πράγματα, αυτό σίγουρα τον επηρεάζει πάρα πολύ αρνητικά. Λοιπόν, εγώ θα πω μόνο τέλος ότι στη ζωή μας να το έχουμε αυτό στο μυαλό μας, ότι λέμε όχι στη βία. Ελπίζω από την άσκηση αυτή να πήρατε πολλά. Το κυριότερο είναι αυτό με το οποίο ξεκινήσαμε, δηλαδή να μην φοβόμαστε να μιλήσουμε. Νομίζω ότι γύρω μας και στην επικαιρότητα βλέπουμε πράγματα στα οποία βλέπουμε ότι οι άνθρωποι, εάν είχαν μιλήσει, θα μπορούσαν να είχαν εξελιχθεί τα πράγματα διαφορετικά. Και αυτό είναι ένα μάθημα προς όλους μας. Τα πάντα πρέπει να ξεκινούν από το σχολείο και γι' αυτό, όπως σας είπα, σήμερα ξεχάσετε ότι είμαι ο καθηγητής σας και πείτε μου και για προβλήματα στο σχολείο που αντιμετωπίζετε. Γιατί αν δεν ομολογήσουμε κάτι, έτσι ακόμα και στον ίδιο μας τον εαυτό, δεν θα το αντιμετωπίσουμε ποτέ. Το σημερινό μάθημα ας είναι ένας τρόπος αφύπνισης και ευαισθητοποίησης, ώστε να μην επιτρέπουμε καμία μορφή βίας είτε προς εμάς είτε προς άλλους και ακόμα και προς τα ζωάκια που είπαμε, έτσι, που είναι και αυτά σκούλες και σημαντικά. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.